Λοιπόν, τελευταία άσκηση σε αυτή τη μέθοδο του προσδιοριστέων συντελεστών. Μετά θα βρούμε μια άλλη μέθοδο, λίγο διαφορετική και πιο γενική μάλιστα. Οπότε, πρέπει να έχετε πάρει λίγο το βάπτισμα μέχρι τώρα. Πάλι να έρθουμε να κάνουμε αυτή την άσκηση. Ωραία. Μη ομογενής. Έχουμε να λύσουμε πρώτα την ομογενή. Ψι διστόνος και ψι τόνος μείον 2 ψι ίσο με το 0. Άρα έχω τη χαρακτηριστική εξίσωση. S τετράγωνο και S μείον 2 ίσο με το 0. Η διακρίνουσα λοιπόν είναι 1 μείον επί 2, 4, 8 συν 8 ίσον 9 λοιπόν. Πολύ ωραία. Άρα οι ρίζες είναι πλην 1 συν πλην 3 προς 2. Δηλαδή 3 μείον 1 έχουμε 2 δεύτερα ίσο με 1 και μετά μείον 3 μείον 1 θα έχουμε μείον 4 δεύτερα ίσον με μείον 2. Άρα η λύση της ομογενούς είναι, για να τη δούμε, σε 1 επί a στη χ συν σε 2 επί a στην μείον 2 χ. Πάρα πολύ ωραία. Άρα με την ομογενή ξεμπερδέψουμε. Κατά τώρα αυτό δεν μας δυσκολεύει καθόλου πλέον, έχουμε κάνει πάρα πολλές ασκήσεις. Πάρα πολύ ωραία λοιπόν. Ερχόμαστε τώρα να βρούμε μια λύση για τη μη ομογενή. Άρα για να έρθω να την ξαναγράψω, ψι διστόνος και ψι τόνος μείον 2 ψι ίσον a στην 3 χ. Αυτός λοιπόν είναι ο όρος που με ενδιαφέρει, ο a στην 3 χ, και με βάση αυτόν τον όρο θα σκεφτώ ποια πρέπει να είναι η μερική λύση. Λοιπόν, έχουμε a στην 3 χ, θα έχουμε και εδώ a στην 3 χ, πολύ ωραία. Πολλαπλασιάζεται με ένα πολυόρμο μηδενικού βαθμού, με μια σταθερά δηλαδή. Άρα και εμείς εδώ πέρα θα έχουμε μια σταθερά α, πολύ ωραία. Και θα έχουμε και ένα χ στην S. Και η δύναμη θα επιλεχθεί έτσι ώστε αυτός ο όρος που θα προκύψει να μην υπάρχει στην ομογενή. Αλλά εφόσον το A στην 3 χ δεν υπάρχει στη λύση της ομογενούς, ούτως ή άλλως θα επιλέξουμε την default περίπτωση, όπου το S είναι εδώ πέρα μηδενικό, έτσι άρα χ στην μηδενική μας κάνει 1. Άρα έχουμε το α επί A στην 3 χ. Αυτή είναι η μερική λύση που ψάχνουμε. Πώς θα βρούμε το α? Ερχόμαστε να αντικαταστήσουμε στην μη ομογενή και θα το βρούμε εξισώνοντας όρους. Άρα έχουμε α επί a στην 3 χ διστόνος και α επί a στην 3 χ τόνος μείον 2 φορές το α επί a στην 3 χ και αυτό ισούται με a στην 3 χ. Άρα, παραγωγίζουμε εδώ πέρα μία φορά, έχουμε 3 φορές το α επί a στην 3 χ και άλλη μία παράγωγος, συν 3 φορές το α επί a στην 3 χ, μείον 2 α επί a στην 3 χ, ίσον a στην 3 χ. Άλλη μία φορά θα μας κάνει 3 9, άρα έχουμε 9 α επί a στην 3 χ, 3 μείον 2, συν α επί a στην 3 χ, πολύ ωραία. Αυτό ισούται με a στην 3 χ, δηλαδή 9 και 1, 10 φορές το α επί a στην 3 χ είναι ίσο με a στην 3 χ. Προφανώς από εδώ πέρα συνεπάγεται ότι το 10 φορές το α θα πρέπει να είναι ίσο με 1. Δηλαδή α είναι ίσο με 1 δέκατο. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή λοιπόν είναι η λύση εδώ πέρα, 1 δέκατο επί a στην 3 χ. Που σημαίνει λοιπόν ότι η συνολική λύση, που είναι η λύση της ομογενούς και η μερική λύση που ψάχνουμε, είναι σε 1 επί a στη χ και σε 2. Ορίστε, επί a στην μείον 2 χ συν 1 δέκατο επί a στην 3 χ. Τέλεια. Αυτή λοιπόν ήταν πολύ πιο εύκολη άσκηση, γιατί είχε πάρα πολύ λίγες πράξεις. Τέτοιες θέλουμε να κάνουμε γενικά, προφανώς, για να μην ταλαιπωρούμαστε. Απλά που και που χρειάζεται να κάνουμε και μια μεγαλύτερη, λίγο να εξασκούμε και τις πράξεις μας. Απλή λοιπόν, έτσι, ξαναέδειξα πώς κατασκευάζουμε λοιπόν τη μερική λύση. Κάνουμε νομίζω 5 ασκήσεις συνολικά. Τώρα θα μπούμε σε μια άλλη κατηγορία που είναι η μεταβολή των παραμέτρων. Φαινομενικά λίγο πιο περίπλοκη, αλλά δεν θα το έλεγα ιδιαίτερα. Είναι απλά μέχρι να πάρει το βάπτισμα. Δεν είναι τόσο δύσκολη δηλαδή. Θα το δούμε, θα το δούμε. Έχουμε χρόνο μπροστά μας. Θα κάνουμε βίντεο φυσικά με αρκετές ασκήσεις.